Πάμε να διαλέξουμε τα K-pop τραγούδια που μου προτείνατε, που θα γίνουν το αγαπημένο σας dance workout. Αλλά πρώτα απ' όλα, είμαι η Λέξη, κάνω K-pop dance fitness και σας προσκαλώ να το δοκιμάσετε κι εσείς. Μου αφήσατε πάρα πολλά σχόλια στο τελευταίο μου βίντεο και σήμερα πάμε να διαλέξουμε 6 τραγούδια. Λοιπόν, πάμε τώρα σε μερικά σχόλια. Βλέπω πως η Artemis γράφει Stray Kids Megaverse και πάμε να το ακούσουμε. Kids hot, baby. Πολύ μου άρεσε αυτό. Πάμε στο επόμενο. Η Νατάσα Κίνα λέει το Who από το Jimin. Πολύ ωραία ιδέα. Πάμε παρακάτω. Cookie λέει Blackpink Jump. Έχω μόνο να πω. Η Ευδοκία μου έχει μια ολόκληρη λίστα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ας πούμε το πρώτο, το Go Go. Η Αναστασία λέει το Loco από τις ITZY. Η Αγγελική IG λέει το Ceremony από τους Stray Kids. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα τα σχόλια. Θα ανεβάσω πολύ σύντομα το workout ώστε να μπορούμε να χορεύουμε ψηφιακά μαζί. Σχολιάστε με K-pop λέξη αν ανυπομονείτε για αυτό το K-pop dance workout.